Άγιος Σεραφείμ του Σαρόφ, εκοιμήθη το 1833. Θα υπάρξει μια μέρα ένας τσάρος που θα με δοξάσει. Ο τσάρος Νικόλαος Β δόξασε τον Άγιο Σεραφείμ το 1903. Μετά θα υπάρξει μια τεράστια αναταραχή στην Ρωσία. Πολύ αίμα θα ρεύσει, γιατί θα επαναστατήσουν ενάντια στον τσάρο και τη μοναρχία, αλλά ο Θεός θα εξυμνήσει τον τσάρο. Περισσότερο από μισός αιώνας θα περάσει. Τότε οι αμαρτωλοί θα υπερεφανευθούν. Αυτό θα συμβεί χωρίς ντροπή. Ο Κύριος, βλέποντας την αμετανόητη κακία στην καρδιά τους, θα επιτρέψει τα έργα τους για λίγο καιρό, αλλά οι αμαρτίες τους θα επιστρέψουν και πάλι στα κεφάλια τους. Και η ανηθικότητα των ολέθριων δολοπλοκιών τους θα πέσει πάνω τους. Η ρώσικη γη θα γίνει κόκκινη από τα ποτάμια του αίματος. Πριν την γέννηση του Αντιχρίστου θα υπάρξει ένας μεγάλος παρατεταμένος πόλεμος και μια τρομερή επανάσταση στην Ρωσία, πέρα από κάθε ανθρώπινη φαντασία, και η αιματοχυσία θα είναι ανυπολόγιστη. Οι επαναστάσεις των Ριαζάν, των Πουγκασέβ και η Γαλλική Επανάσταση δεν θα είναι τίποτα σε σύγκριση με αυτό που θα γίνει στη Ρωσία. Πολλοί άνθρωποι που είναι πιστοί στην πατρίδα τους θα χαθούν. Οι περιουσίες της Εκκλησίας και των μοναστηριών θα ληστευθούν. Οι εκκλησίες του Κυρίου θα βεβηλωθούν. Οι καλοί άνθρωποι θα ληστευθούν και θα θανατωθούν. Ποτάμια ρωσικού αίματος θα ρεύσουν, αλλά ο Κύριος θα λυπηθεί την Ρωσία και θα την φέρει από τον δρόμο της μεγάλης θλίψης στην δόξα. Ο Κύριος μου αποκάλυψε σε μένα, τον δύστιχο Σεραφείμ, ότι θα υπάρξουν μεγάλες θλίψεις στην ρωσική γη και η ορθόδοξη πίστη θα ποδοπατηθεί και οι ιεράρχες της Εκκλησίας του Θεού και ο κλήρος θα παρεκκλίνουν από την αγνότητα της Ορθοδοξίας και γι' αυτό ο Κύριος θα τους τιμωρήσει αυστηρά. Εγώ, δυστυχής Σεραφείμ, εκλιπάρισα τον Κύριο για 3 ημέρες και 3 νύχτες. Καλύτερα ας μου στερήσει την βασιλεία των ουρανών, αλλά ας τους λυπηθεί. Αλλά ο Κύριος απεκρίθη. Δεν θα δείξω κανένα έλεος σε αυτούς, γιατί διδάσκουν διδασκαλίες ανθρώπων και γιατί η γλώσσα τους με τιμάει, αλλά η καρδιά τους είναι πολύ μακριά από εμένα. Ο Κύριος πρόσταξε ότι εγώ, φτωχός Σεραφείμ, πρόκειται να ζήσω πολύ περισσότερο από 100 χρόνια. Μέχρι την εποχή εκείνη οι Ρώσοι ιεράρχες θα γίνουν τόσο ασεβείς που δεν θα πιστεύουν πλέον ούτε στο πιο σπουδαίο δόγμα της χριστιανικής πίστης, την Ανάσταση του Χριστού και στην Ανάσταση των νεκρών. Γι' αυτό θα είναι η επιθυμία του Κυρίου και Θεού να με πάρει για λίγο από τη ζωή και τότε για την εγκαθίδρυση της πίστης στην Ανάσταση να με αναστήσει, και η Ανάστασή μου θα είναι σαν την Ανάσταση των 7 νέων στη σπηλιά του Όκλον. Μετά την Ανάστασή μου θα μεταβώ από το Σαρόφ στο Διβέγεβο, όπου θα διδάξω παγκόσμια μετάνοια. Σε αυτό το σπουδαίο θαύμα οι άνθρωποι θα μαζευτούν στο Διβέγεβο από όλη την γη και εκεί, κηρύττοντας τη μετάνοια, θα αποκαλύψω 4 λείψανα. Τότε το Διβέγεβο θα είναι ένα παγκόσμιο θαύμα, από όπου ο Κύριος θα στείλει το φως της σωτηρίας, όχι μόνο στη Ρωσία, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο, στις ημέρες του Αντιχρίστου. Θα αποκαλύψω 4 λείψανα και εγώ θα ξαπλώσω ανάμεσά τους ως το 5ο. Αλλά τότε θα έλθει το τέλος των πάντων. Νομίζω ότι η 8η χιλιετία θα περάσει. Νομίζω ότι θα περάσει. Τα πάντα θα παρέλθουν και θα έλθει το τέλος. Και τα μοναστήρια θα καταστραφούν, αλλά η ανέμακτη θυσία του φτωχού Σεραφείμ στο Διβέγεβο θα γιορταστεί μέχρι την ημέρα του ερχομού του Κυρίου. Η Κωνσταντινούπολη και η Ιερουσαλήμ θα κατοικηθούν από τις δυνάμεις της Ρωσίας και των άλλων. Από την διάσπαση της Τουρκίας το περισσότερο κομμάτι θα πάει στη Ρωσία και η Ρωσία με τις ενωμένες δυνάμεις από πολλά άλλα κράτη θα πάρουν την Βιέννη και περίπου 7 εκατομμύρια Βιενέζοι θα παραμείνουν κάτω από τον οίκο των Απεσβούργων και εκεί η επικράτη της Αυστριακής Αυτοκρατορίας θα οικοδομηθεί. Στην Γαλλία, για την αγάπη της προς την μητέρα του Κυρίου, την γλυκιά Παναγία, θα θυσιαστούν 17 εκατομμύρια Γάλλοι μαζί με την πρωτεύουσά της, στην πόλη Reims, ενώ το Παρίσι θα καταστραφεί ολοσχερός. Όταν η Ρωσική Αυτοκρατορία θα λάβει 170 εκατομμύρια ως δωρεά, θα πρέπει να περιμένουμε την εμφάνιση του Αντίχριστου. Πρώτον,
Ο Αντίχριστος θα γεννηθεί στην Ρωσία μεταξύ της Αγίας Πετρούπολης και της Μόσχας, σε μια μεγάλη πόλη που θα δημιουργηθεί μετά την ένωση όλων των σλαβικών λαών με την Ρωσία. Θα είναι η δεύτερη πρωτεύουσα του Ρωσικού Βασιλείου και θα ονομάζεται Μόσχα Πετρούπολη ή η πόλη του τέλους, όνομα που θα δοθεί σε αυτήν από τον ίδιο τον Κύριο, τον Θεό, το Άγιο Πνεύμα που βλέπει τα πάντα από μακριά. Δεύτερον, πριν την γέννηση του Αντιχρίστου, θα πρέπει να έχει συσταθεί μια 8η Οικουμενική Σύνοδος για όλες τις εκκλησίες, υπό μία κεφαλή, τον Χριστό, και υπό το πέπλο της προστασίας της μητέρας του Κυρίου. Ο σκοπός της θα είναι να ενώσει όλες τις Άγιες Εκκλησίες του Χριστού κατά μιας αυξανόμενης αντιχριστιανικής τάσης και κάτω από μία μόνο κεφαλή, τον Χριστό τον Σωτήρα, και κάτω από ένα μόνο πέπλο προστασίας, αυτό της Παναγίας Μητέρας του, και να δώσει ένα ίστατο ανάθεμα κατά όλου του τεκτονισμού και όλων των παρακλαδιών του, οι ηγέτες του οποίου έχουν έναν κοινό σκοπό. Με την δικαιολογία μιας ολοκληρωτικής παγκόσμιας πολιτικής για ευημερία και οικονομική άνθηση και με την βοήθεια των ανθρώπων τους οποίους έχουν φανατίσει να δημιουργήσουν αναρχία σε όλα τα κράτη και να καταστρέψουν τον χριστιανισμό σε ολόκληρο τον κόσμο και τελικά με την δύναμη του Χρυσού συγκεντρωμένη στα χέρια τους να υποδηλώσουν όλο τον κόσμο στην αντιχριστιανοσύνη, σε ένα πρόσωπο ενός παγκόσμιου μονάρχη, ενός τσάρου, πολέμιου του Θεού, ενός βασιλέα για όλο τον κόσμο. Ο Σατανάς ήταν ο πρώτος επαναστάτης και γι' αυτό έπεσε από τον παράδεισο. Μεταξύ της διδαχής των ακόλουθων του και της διδασκαλίας του Κυρίου Ιησού Χριστού δεν υπάρχει τίποτα κοινό, παρά μόνο ένα τεράστιο χάσμα. Ο Κύριος μέσα από την εκπλήρωση των εντολών του, που ο ίδιος έδωσε στην ανθρωπότητα, καλεί τον άνθρωπο στον παράδεισο, όπου κατοικεί η δικαιοσύνη. Το πνεύμα του σκότους υπόσχεται την κατασκευή του παραδείσου στη γη. Οι Εβραίοι και οι Σλάβοι είναι οι δύο λαοί των προορισμών του Θεού. Τα σκεύη και οι μάρτυρές του, οι δύο άρρηκτοι κυβωτοί του. Αλλά όλοι οι άλλοι λαοί θα είναι όπως το σάλιο το οποίο ο Κύριος θα φτύσει από το στόμα του. Οι Εβραίοι διασκορπίστηκαν σε όλο το πλάτος της γης, γιατί δεν δεχτήκανε και δεν αναγνωρίζουν τον Κύριο Ιησού Χριστό. Αλλά κατά τις ημέρες του Αντιχρίστου, πολλοί Εβραίοι θα πιστέψουν στον Χριστό, αφού θα καταλάβουν ότι ο Μεσσίας ο οποίος εσφαλμένα περιμένουν, για αυτούς δεν είναι άλλος από Αυτόν, και για τους οποίους ο Κύριος είπε «Ήλθα εις το όνομα του Πατέρα μου και δεν με δεχτήκατε, άλλος όταν έλθει στο δικό μου όνομα, Αυτόν θα δεχτείτε». Και έτσι, παρόλο το μεγάλο τους έγκλημα προς τον Θεό, οι Εβραίοι ήταν και είναι ένα έθνος αγαπημένο στο Θεό. Αλλά οι Σλάβοι είναι αγαπητοί στον Θεό, γιατί θα κρατήσουν αληθινή πίστη στον Κύριο Ιησού Χριστό έως το τέλος. Θα αποκηρύξουν ολοκληρωτικά τον Αντίχριστο και δεν θα τον δεχτούν ως Μεσσία, κάτι για το οποίο θα είναι άξιοι τεράστιες ευλογίες από τον Θεό. Θα είναι οι πρώτοι και οι πιο ισχυροί άνθρωποι στον κόσμο και δεν θα υπάρχει πιο ισχυρό κράτος στον κόσμο από το ρωσοσλαβικό. Ο Ιησούς Χριστός, ο αληθινός Θεός, ο Υιός του Πατρός, με την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος, γεννήθηκε στο Ισραήλ, ενώ ο αληθινός Αντίχριστος θα γεννηθεί ανάμεσα στους Σλάβους και τους Ρώσους. Θα είναι Υιός μιας Παρθένου Μιχαλίδας από την φυλή του Δάν και ο γιος του διαβόλου μέσω της τεχνητής γονιμοποίησης της από ανδρικό σπέρμα, με το οποίο το πνεύμα του σκότους θα κατοικήσει μέσα της, στην κοιλιά της. Αλλά ένας από τους Ρώσους, ο οποίος θα ζει κατά την γέννηση του Αντιχρίστου, αυτός θα καταραστεί τον Αντίχριστο κατά την γέννησή του και θα ανακοινώσει στον κόσμο ότι είναι ο αληθινός Αντίχριστος.